Η αλληλεγγύη των Ελληνίδων bloggers που απλώθηκε με τη δύναμη του διαδικτύου έφτασε μέχρι και την Πτολεμαΐδα, με τη μορφή μιας δράσης, ενός μπαζάρ, για την οικονομική ενίσχυση του φιλανθρωπικού έργου του Χριστιανικού Συλλόγου Ο Καλός Σαμαρίτης. Ξεπέρασε τις προσδοκίες των διοργανωτών η ανταπόκριση του κόσμου στο κάλεσμα «Ελάτε να κάνουμε ένα βήμα για τον άνθρωπο, για την αγάπη, για την αλληλεγγύη και μαζί να χαρίσουμε ένα ζεστό χαμόγελο και ένα πιάτο φαγητό σε αυτούς που το έχουν ανάγκη». Τη μεγάλη ικανοποίηση και τη συγκίνησή της για την απρόσμενη ανταπόκριση των πολιτών εξέφρασε το μέλος της δράσης των Ελλήνων bloggers, η εκπαιδευτικός Κική Αποσέρκογλου, μιλώντας στο West, προσθέτοντας ότι η Πτολεμαΐδα έδωσε το στίγμα της και έδειξε την ευαισθησία της προς τον συνάνθρωπο. Έχουμε το μπαζάρ των Ελληνίδων bloggers που πήγε πάρα πολύ καλά και θα μας δώσετε εσείς τις λεπτομέρειες. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε καθώς είχε φιλανθρωπικό σκοπό η ενέργεια αυτή. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Η πόλη μας έδωσε το στίγμα της. Έδειξε πόσο ευαίσθητη είναι σε αυτές τις κινήσεις. Πήγε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστούμε τον κόσμο. Ευχαριστούμε όλες τις κοπέλες που έστειλαν τα πράγματά τους. Πρέπει να το πούμε αυτό. Ήταν 80 συμμετοχές. Χωρίς αυτές τίποτα. Από όλη την Ελλάδα. Χωρίς αυτές τις συμμετοχές δεν θα φτάναμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Ευχαριστούμε τους εθελοντές, τους φοιτητές μας που ήρθαν, μπήκαν στο χώρο με ενθουσιασμό, με χαρά και δείξαν ότι τα ενδιαφέροντά τους δεν περιορίζονται στην καρέκλα μιας καφετέριας. Ευαίσθητα παιδιά και μπράβο τους και τους ευχαριστούμε και αυτούς. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που ήσασταν δίπλα μας σε όλο αυτό που κάναμε. Ευχαριστημένες δήλωσαν και άλλες κυρίες της περιοχής που συμμετέχουν στην κίνηση, η οποία έχει πανελλήνια μορφή, τονίζοντας ότι θα συνεχιστεί η προσπάθεια και στο μέλλον και πάντα με φιλανθρωπικό σκοπό. Ο σκοπός είναι φιλανθρωπικός. Ναι. Πώς νιώθετε εσείς που ανταποκρίθηκε ο κόσμος? Νιώθω ευχαρίστηση γιατί είναι πολύ όμορφα όλα τα πράγματα που έχουν κάνει εδώ τα κορίτσια και αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Και είναι πολύ καλή κίνηση για να βοηθήσουν αυτό το φιλανθρωπικό σκοπό. Όσοι επισκέφθηκαν την έκθεση Μπαζάρ με τα 80 στάντ έμειναν έκπληκτοι από τα αξιόλογα χειροποίητα εκθέματα, επενώντας την προσπάθεια των μελών της δράσης. Τι πήρατε σήμερα από τον Μπαζάρ εσείς? Ένα μικρό σημειωματάριο. Φτιαγμένο, ορίστε, χειροποίητο. Την προσπάθεια εδώ των bloggers, πώς τη βλέπετε? Πολύ ωραία. Πάρα πολύ όμορφα πράγματα έφεραν. Ωραία ενέργεια, αυτή που κάνανε για φιλανθρωπικό σκοπό είναι πολύ ωραία, γιατί ο κόσμος πεινάει σήμερα, δεν έχουν, και είναι πολύ ωραία αυτό. Αυτή η σκέψη ήταν πολύ ωραία. Και των εορτών του Πάσχα. Και των εορτών, αλλά και της κρίσης. Που υπάρχει κρίση σε όλο τον κόσμο, ναι. Εγώ πήρα μια μικρή μπιζουτιέρα για τη βαφτιστικιά μου και ένα δαχτυλίδι για μένα. Τέλεια. Μπράβο σας. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθα σε αυτό το χώρο που υπάρχουν αυτά τα χειροποίητα. Αυτό το μπαζάρ. Το μπαζάρ, ναι. Τα κορίτσια αξίζουν συγχαρητήρια. Εύχομαι να επαναληφθεί. Αξίζουν συγχαρητήρια σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που ζούμε. Είναι ό,τι καλύτερο για να συμπαρασταθούμε στους συνανθρώπους μας, γιατί υπάρχει πάρα πολύς πόνος και αρκετά μεγάλη φτώχεια. Να βρεθούν μιμητές και να ακολουθήσουν τον ίδιο δρόμο.